ένα θύμα κατέρευσε και δεν αντιδράει στα ερεθίσματά μας και δεν αναπνέει φυσιολογικά. Βρίσκεται δηλαδή σε καρδιακή ανακοπή. Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνουμε είναι να καλέσουμε το 166 ή το 112 και στη συνέχεια να ξεκινήσουμε άμεσα τις θωρακικές συμπιέσεις. Θωρακικές συμπιέσεις. Σε ποιο σημείο θα πρέπει να πιέσουμε, πόσο δυνατά, με τι συχνότητα και σε τι επιφάνεια. Σε ποιο σημείο του σώματος θα πιέσουμε, εκεί που βρίσκεται η καρδιά, που δηλαδή στο κέντρο του στέρνου. Θα ακουμπήσουμε τη βάση παλάμης μας στο κέντρο του στέρνου, τα δάχτυλα θα είναι στον αέρα, δεν θα ακουμπάνε στις πλευρές. Θα πλέξουμε τα δάχτυλα του άλλου χεριού και θα κάνουμε ένα σφιχτοδεμένο σώμα. Θα τεντώσουμε τους αγκώνες μας και θα έρθουμε κάθετα πάνω από το θώρακα του θύματος. Πόσο δυνατά θα πιέσουμε? Οι οδηγίες του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Αναζωογόνησης κάνουν λόγο για 5-6 εκατοστά βάθος στους ενηλίκους. Ωστόσο η απάντηση είναι πιο εύκολη. Οι πρώτες θωρακικές συμπιέσεις ας είναι διερευνητικές. Πιέστε μέχρι το σημείο που νιώθετε ότι ο θώρακας σκληραίνει, παγώνει. Αυτό είναι το χαμηλότερο σημείο. Και στη συνέχεια αφήστε να επιστρέψει ο θώρακας στην αρχική του θέση. Πόσο γρήγορα θα πιέσουμε, με τι συχνότητα? Το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Αναζωογόνησης μας λέει 100 με 120 θωρακικές συμπιέσεις το λεπτό. Γρήγορα δηλαδή 2 θωρακικές συμπιέσεις το δευτερόλεπτο. Και καλό είναι για να ελέγξουμε το άγχος μας να μετράμε, για να μην κάνουμε πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή 1 και 2 και 3 και 4 και 5 και 6 και 7 και 8 και 9 και 10 και 20 και 30.